Λοιπόν και γεια σας μάγκες, Pitstop Pro εδώ. Τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Λοιπόν, όπως βλέπετε μόλις τώρα μπήκε η νέα season μάλλον, Angels vs Demons ξανά, είχε ξαναμπεί και πιο παλιά. Γι' αυτό το λόγο μόλις τώρα μπήκε και έχω ήδη αυτά τα δύο skins. Και σήμερα στο βίντεο θα δούμε κάποια πραγματάκια για τη νέα season που μπήκε. Και στο τέλος έχουμε και ένα μικρό opening. Μπήκε νέα season στο Pro Pass και θα ανοίξουμε πράγματα. Ναι, μπήκε νέα season, 4 μήνες, νέο Pro Pass θα είναι, όπως και το προηγούμενο με το Gold. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα βασικά πραγματάκια. Αυτό το βίντεο γενικά δεν θα έχει πολλά edits και τέτοια. Θα δούμε τα σημαντικά που μπήκανε στα Angels vs Demons, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν παιδιά, ξεκινάμε εδώ πέρα. Κλασικά όπως και στην προηγούμενη Angels vs Demons season έχει υπερδυνάμεις εδώ. Μπορούμε να επιλέξουμε όποια θέλουμε. Δεν ξέρω τι κάνουν, θα βάλω αυτή για τώρα, δεν θα παίξω, θα τις διαβάσω είτε μετά. Λοιπόν, έχει υπερδυνάμεις όπως και στην προηγούμενη season. Equip skill. Οκ, μαγκές, αν εξηγήστε μου και εσείς λίγο σε σχόλια τι είναι αυτά. Open, ωραία, πρέπει να ανοίξουμε 9 Angelic Drops λέει, ωραία. Αυτά είναι καινούργια skins, τα είχαμε δει και στο Brawl Talk. Blessed Duster, πάρα πολύ ωραίο γι' αυτό. Το 8-bit πραγματικά απίστευτο, δεν έχω να πω κάτι, πάρα πολύ ωραίο skin στον 8-bit. Και στη Meg μάγκες πάρα πολύ ωραίο skin, το Angels vs Demons. Θέλω ένα skin στη Meg γιατί δεν έχω σκινάκια καλά, μόνο ένα super rare έχω από Klein Mine. Λοιπόν μάγκες, και σε αυτό το βίντεο και θα παίξουμε ένα ματσάκι για να... Δεν θα το παίξουμε αυτό εδώ ακόμα, το Spirit Wars. Το παίξουμε μετά το βίντεο, νέα season rank, ναι. Pyhole Band. Λοιπόν μάγκες, ακούστε τώρα. Πάμε να παίξουμε ένα rank τώρα που μπήκε η νέα season. Να πάρουμε και 2 Angelic Drops. Και στο τέλος θα κάνουμε και το opening μάγκες. Γενικά αυτή η season φαίνεται πολύ καλή, παίρνουμε το Fang. Να δούμε και ποιους νέους παίκτες έχει βάλει στο rank. Και τέτοιο. Και λοιπόν παιδιά, ξεκινάει το match. Πάμε. Μετά επειδή δεν πρόλαβα να δω τους παίκτες, δεν το τσεκαρά. Ναι, πέθανα αμέσως, εντάξει, δεν ξέρω να παίζω τόσο καλά με Fang, είναι πολύ καλός όμως. Να δούμε και ποιους παίκτες θα έχουμε στο rank για αυτό τον μήνα. Και μετά θα κάνουμε και το opening μάγκες όπως είπα. Επίσης μάγκες, τώρα επειδή κάνω το βίντεο δεν ξέρω αν είναι περίεργος ο ήχος, sorry μάγκες, δεν μπορώ να το κάνω. Θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι μπορώ στο editing να ακούγεται καλά ο ήχος. Και γενικά ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να νικήσουμε αυτό το match γιατί είναι easy match, εντάξει. Πολύ εύκολα ματσάκια. Μην βλέπετε τώρα που πεθαίνω, δεν ξέρω να παίζω καλά με Fang, τουλάχιστον είναι με bots. Κρίμα βέβαια γιατί χάνω το star player έτσι, δεν πειράζει. Μερικά μάγες, στο πρόσωπο δεν μου αρέσουν τόσο οι ιδέες στο να ξαναβάζουν ίδια πράγματα. Αλλά το Angels vs Demons μου άρεσε πολύ η season. Οπότε γιατί όχι, μια χαρά που το ξαναβάζουν. Εντάξει, όχι και τέλεια, δεν είναι ωραίο όπως είπα και πριν να βάζουν ίδια πράγματα. Τελικά βγήκα star player, ωραία. Πάμε να ανοίξουμε και 2 Angelic Drops μάγκες, να θυμηθούμε όπως παλιά. Ελπίζουμε να πάνε αργά, κλασικά ξέρετε. Το πρώτο πάει γρήγορα δυστυχώς. Και το δεύτερο πάει και αυτό γρήγορα, εντάξει. Are you... Μάγκες, αυτό δεν ξέρω τι είναι. Θα το δω μετά το βίντεο και αυτό. 100 λέει η Angelic Demonic. Λογικά τα Angelic θα επιλέξουμε. Θέλω το skin του Edgar. Θα επιλέγουμε πάντα τα Angelic μάγκες. Γιατί όσοι βλέπετε το κανάλι, έχω το Demon Mortis μάγκες. Το είχα τύχει από το free Ultra Trophy Box με τα 3.000 coins που έδινε. Από εκεί το είχα τύχει.
Οπότε πάμε να ανοίξουμε τώρα τα πράγματα από εδώ. Να δούμε το skin του Dynamite πως είναι. Pro skin όπως και του Colt. Πολύ ωραίο. Equip now γιατί είναι καινούριο skin και θα μας αρέσει. Pro skin, πάρα πολύ ωραίο. Και επειδή από την προηγούμενη season είχα φτάσει μέχρι Mythic 2 νομίζω κάπου εκεί. Σε αυτή τη season θα προσπαθήσουμε για Legendary. Θα πρέπει να παίξω λίγο αρκετά όμως. Έχουμε πάρα πολλά items και πάμε να ξεκινήσουμε με το Hypercharge. Δεν το πάτησα, ωραία. Θέλω ένα καλό Hypercharge πραγματικά. Πατάω να δούμε τι θα έχει. Και έχει τη Shelly. Ναι, τέλος πάντων. Δεν θα το σχολιάσω αυτό. Συνεχίζουμε με το Ranked Stardrop, το ανοίγω αμέσως. 1000 Blinks, εντάξει. Rare Stardrop. Ranked Stardrop τώρα στη συνέχεια. 1000 Blinks. Και μάκης δεν θα ανοίξουμε αμέσως το Legendary Stardrop, θα ανοίξουμε πρώτα αυτά τα δύο και μετά στο τέλος το Legendary. Ναι μάγκες, μας φαγώθηκαν τα 1000 Blinks, μιλάμε. Μόνο αυτό μου έχουν δώσει τα Ranked Stardrops. Εντάξει, coins θέλουμε, θέλω να αναβαθμίσω τους παίχτες μου. Και μάγκες, το τελευταίο έμεινε το Legendary Stardrop. Ελπίζω να δώσει κάτι καλό. Και σε 3, 2, 1 το πατάω, πάμε. Και έδωσε 500 credits. Μάγκες, εντάξει. Δεν είναι και χάλια τα 500 credits, εμένα δεν μου αρέσουν τόσο. Είναι σημαντικό όμως το fame. Γιατί πλέον εδώ και πολύ καιρό έχω καταφέρει να κρατάω όλους τους brawlers να τους έχω μαζί. Και μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, θα κάνουμε και lives. Θα δούμε και την season αύριο σε live. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.